Κατά την άποψή μου, η εφαρμογή του νόμου για τον εξοδικαστικό μηχανισμό ρύθμισης επιχειρηματικών οφειλών δεν έχει πολλές ελπίδες να επιτύχει, και τούτο διότι από το σύνολο του νόμου προκύπτει ότι έχει προοφθαλμόν κυρίως τους μεγάλους πιστωτές και τους μεγάλους οφειλέτες, αφήνοντας έτσι απ' έξω κατά ένα τρόπο τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι ο νόμος αποκλείει από την διαδικασία της διαπραγμάτευσης για την επίτευξη μιας σύμβασης αναδιάρθρωσης των χρεών του οφειλέτη, η οποία είναι πολύ σημαντική. Οι οφειλέτες, των οποίων οι πιστωτές, των οποίων οι απαιτήσεις δεν υπερβαίνουν το ποσό των 2 εκατομμυρίων ευρώ ή μάλλον και το ποσοστό του 1,5% του συνόλου των οφειλών του οφειλέτη, δεν συμμετέχουν στη διαδικασία και δεν δεσμεύονται από την σύμβαση αναδιάρθρωσης. Διερωτάται κανείς όμως πόσες επιχειρήσεις είναι αυτές οι οποίες θα έχουν πιστωτές που ο κάθε ένας μόνος του έχει απέτηση που υπερβαίνει 2 εκατομμύρια και 1,5% του συνόλου των οφειλών, των χρεών του οφειλέτη. Πολύ λίγες επιχειρήσεις, μάλλον, για να το πούμε ξεκάθαρα, οι μεγάλες επιχειρήσεις. Εξαιρούνται επίσης οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Αυτό είναι ένα αρνητικό στοιχείο του νόμου, το οποίο δεν τεκμηριώνεται, η εξαίρεση αυτή δεν τεκμηριώνεται επαρκώς, διότι παραβιάζει και την αρχή της ισονομίας. Κατά την άποψή μου, λοιπόν, θα έπρεπε να υπαχθούν υποχρεωτικά στην διαδικασία αυτή όλοι οι πιστωτές του οφειλέτη, για να έχει πιθανότητες να επιτύχει και να καταλήξει πραγματικά σε μια σύμβαση αναδιάρθρωσης. Ένα άλλο στοιχείο το οποίο δυσκολεύει πάρα πολύ την εφαρμογή αυτού του νόμου και ίσως στην πορεία θα αποδειχθεί ότι είναι απαγορευτικό στοιχείο, είναι η περιπλοκότητα της δικαστικής διαδικασίας, η οποία προβλέπεται για την επικύρωση της σύμβασης που ενδεχομένως προκύπτει από την διαπραγμάτευση, την σύμβαση αναδιάρθρωσης, η οποία, εάν δεν επικυρωθεί από το δικαστήριο, δεν καθίσταται τίτλος εκτελεστός. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εάν ο οφειλέτης δεν τηρήσει όσα έχουν συμφωνηθεί και περιληφθεί στην σύμβαση, για να μπορέσει να γίνει αναγκαστική εκτέλεση κατά αυτού και της περιουσίας του, θα πρέπει να ακολουθηθεί η δικαστική διαδικασία, η οποία δεν είναι υποχρεωτική, αλλά στην πράξη είναι για να μπορέσει να εκτελεστεί εάν χρειαστεί η σύμβαση. Αν ο οφειλέτης συμμορφώνεται, δεν χρειάζεται να πάει κανείς στο δικαστήριο για να γίνει η κήρυξη της σύμβασης εκτελεστή. Εάν όμως δεν συμμορφώνεται ο οφειλέτης, σε τέτοια περίπτωση πρέπει να ακολουθηθεί μια δικαστική διαδικασία εξαιρετικά περίπλοκη, η οποία εκτός των άλλων θα είναι και εξαιρετικά χρονοβόρος και η οποία εν κατακλείδη καταλήγει στο να είναι μια επανάληψη της όλης διαδικασίας, για να μην πω μια ακύρωση με την έννοια ότι μπαίνει στην άκρη η διαδικασία που ακολουθήθηκε μέχρι τη στιγμή που πάει κανείς στο δικαστήριο και ξαναρχίζομαι από την αρχή και με τρόπο πολύ πιο περίπλοκο. Ένα άλλο μείον της όλης διαδικασίας, του νόμου αυτού θα τολμήσω να πω, είναι ότι παρότι επέλεξε ως συντονιστές να είναι καταρχήν, κατά κύριο λόγο ας το πούμε, κατά προτεραιότητα, να είναι διαμεσολαβητές διαπιστευμένοι από το Υπουργείο Δικαιοσύνης, στην πραγματικότητα αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν εκπαιδευτεί ειδικά και αποκτήσει ειδικές δεξιότητες για να χειρίζονται θέματα όπου πρέπει να πλησιάσουν οι δύο πλευρές η μία προς την άλλη και να βρουν μία λύση που να ικανοποιεί και τις δύο πλευρές, δεν αξιοποιούνται.
επαρκώς. Γι' αυτό και ο νόμος ορθώς δεν τους ονομάζει διαμεσολαβητές, αλλά συντονιστές, διότι πράγματι απλά συντονίζουν μία διαδικασία έχοντας ρόλο αμιγώς διοικητικό και διεκπεραιωτικό. Αντιθέτως, εάν τους δινόταν η ευκαιρία να αναπτύξουν τις ικανότητες και τις δεξιότητές τους, πιστεύομαι ότι θα συνέβαλαν πάρα πολύ στο να εξευρεθεί μία λύση και να υπογραφεί σύμβαση αναδιάρθρωσης χρεών. Τελειώνοντας, θα ήθελα να πω ότι ο νόμος για τον εξοδικαστικό μηχανισμό ρύθμισης των χρεών παρουσιάζει ένα χαρακτηριστικό το οποίο ίσως δεν έχει προσεχθεί ακόμα, ίσως δεν έχει καταγραφεί ακόμα, και είναι το εξής, ότι αν η διαδικασία της διαπραγμάτευσης αποτύχει, δεν υπάρχει κανένας άλλος τρόπος, καμία άλλη οδός για να ακολουθηθεί προκειμένου να εξευρεθεί μία λύση. Ο νόμος Κατσέλη τουλάχιστον προβλέπει την προσφυγή στο δικαστήριο. Δεν λέω ότι είναι ιδανική, διότι γνωρίζουμε όλοι πότε προσδιορίζονται για να συζητηθούν οι υποθέσεις οι οποίες βασίζονται στον νόμο Κατσέλη, αλλά τέλος πάντων είναι μία άλλη διέξοδος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Audio Jungle. Audio Jungle.